Γεια σας κυρίες και κύριοι από το Τμήμα Οικονομικών Επιστημών και το κτίριο της Κεντρικής Βιβλιοθήκης του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε άλλο ένα παράδειγμα από την καθημερινή μας ζωή, τον υπολογισμό του φόρου προστιθέμενης αξίας, έναν πάρα πολύ εύκολο και απλό υπολογισμό που δυστυχώς είναι κάπως όχι καλά διευκρινισμένος στο μυαλό πολλών από εμάς. Και θα πάρουμε λίγο με αυτή την ευκαιρία του υπολογισμού, δηλαδή του ΦΠΑ, του φόρου ΦΠΑ, μάλλον θα πάρουμε αυτό το παράδειγμα, συγγνώμη, ως ευκαιρία για να διευκρινίσουμε κάποιους ακόμα έτσι, επιπλέον υπολογισμούς γύρω από τα ποσοστά. Θα δούμε, όπως έχουμε κάνει και σε άλλα παραδείγματα, αυτόν τον υπολογισμό στο Excel ή στο Calc, κάτι πάρα πολύ συνηθισμένο στην καθημερινή ζωή πολλών οικονομολόγων, κατά κύριο λόγο λογιστών θα έλεγα. Δεν θα μείνουμε βέβαια εδώ στις λογιστικές εφαρμογές και μην πιστεύετε ότι αυτό το βίντεο θα σας μάθει πώς να είστε καλοί λογιστές. Θα συγκεντρώσουμε περισσότερο την προσοχή μας κυρίες και κύριοι απλά στον υπολογισμό και πώς ένα λογιστικό φύλλο όπως είναι το Excel ή το Calc μπορεί να χρησιμοποιηθεί για τέτοιου είδους υπολογισμούς. Ας έχουμε λίγο κατά νου κυρίες και κύριοι ότι ανάμεσα στην αρχική τιμή ενός προϊόντος, την προ-ΦΠΑ, δηλαδή αν θέλετε την τιμή χοντρικής του πώλησης, που για την ευκολία της συζήτησης και τη συνέχεια αυτού του βίντεο θα ονομάσουμε όπως εδώ Χ1 ή Ξ1 αν θέλετε, αρχική τιμή δηλαδή, και έχοντας υπόψη μας ότι πάνω σε αυτή την αρχική τιμή έρχεται το ωραίο μας το κράτος και το κάθε κράτος και προσθέτει ένα φόρο, τον λεγόμενο φόρο προστιθέμενης αξίας, που εδώ θα τον ονομάσουμε ΦΥ, θα είναι μεταβλητή ΦΥ, τότε θα πάρουμε μια τελική τιμή λιανικής πώλησης, η οποία είναι Χ2 και για την οποία ισχύει αυτή εδώ η σχέση. Νομίζω ότι είναι προφανές σε όλους σας ότι έχουμε μια αρχική τιμή, την τιμή που μια εταιρεία πουλάει ένα προϊόν χωρίς τη φορολογία, πάνω σε αυτή την τιμή προστίθεται ο φόρος και παίρνουμε έτσι την τελική τιμή της λιανικής πώλησης, αυτή την οποία πληρώνουμε ο καθένας από εμάς στην καθημερινή του ζωή και στις καθημερινές του συναλλαγές. Είμαστε νομίζω όλοι μας εξοικειωμένοι ότι αυτός ο φόρος προστιθέμενης αξίας τίθεται σαν ένα ποσοστό επί της αρχικής τιμής. Στην Ελλάδα κατά κύριο λόγο αυτό το ποσοστό είναι αρκετά μεγάλο, είναι στο 23%. Θα σας δείξω λίγο αργότερα γιατί είναι έτσι αρκετά μεγάλο αυτό το νούμερο. Χωρίς να μπούμε, σας το ξαναλέω, σε φορολογικές και λογιστικές λεπτομέρειες. Λοιπόν, αν λοιπόν έχουμε υπόψη μας αυτό το 23%, τότε πρέπει να έχουμε λίγο έτσι κατά νου ότι ισχύουν τα εξής απλά, οι εξής απλές σχέσεις. Ότι αν στην αρχική τιμή Χ1 προσθέσουμε το πολλαπλάσιο της επί αυτό το ποσοστό, δηλαδή το π επί Χ1, με μια προσοχή εδώ σας παρακαλώ, αυτό το οποίο εδώ όταν λέμε 23% εννοούμε τον αριθμό 0,23 και όχι το 23. Κατανοητό, το ποσοστό είναι κλάσμα της μονάδος. Αυτή εδώ η σχέση όπως καταλαβαίνετε μπορεί να γραφτεί και σαν 1 συν π1, 1 συν π συγγνώμη, επί χ1 ίσον χ2 ή για να το κάνουμε κατά κάποιο τρόπο και εισαγωγικά πιο λιανά, για ένα προϊόν το οποίο πωλείται με ΦΠΑ 23%, αν πολλαπλασιάσουμε την αρχική τιμή προ-ΦΠΑ με το 1,23 θα πάρουμε την τελική του. Θα πάρουμε δηλαδή αυτή την τιμή λιανικής πώλησης που ο καθένας από εμάς βλέπει στις πινακίδες των καταστημάτων, στο σούπερ μάρκετ και οπουδήποτε αλλού. Το πρόβλημα που έχουμε να λύσουμε κυρίες και κύριοι εδώ έχει να κάνει με αυτούς τους δύο υπολογισμούς που βλέπετε στην οθόνη σας. Θεωρούμε δηλαδή ως δεδομένο στο πρόβλημα την τελική τιμή λιανικής πώλησης ενός προϊόντος. Ας υποθέσουμε για ευκολία της συζήτησης ότι αυτή η τιμή είναι 50 ευρώ και έχουμε πει σαν γνωστό, σαν δεδομένο το ποσοστό του ΦΠΑ με το οποίο η κυβέρνηση φορολογεί αυτή την συναλλαγή. Τυπική τιμή αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα είναι το 23% και ζητάμε να υπολογίσουμε με βάση το 50 και το 23 δύο ποσότητες. Πόσος είναι ο φόρος που αντιστοιχεί σε αυτό το 50, στο 50 ευρώ, ο οποίος μπορεί να υπολογιστεί λύνοντας το παραπάνω σετ εξισώσεων σαν φι ίσον χ2. Χ2 σας θυμίζω ότι είναι η τελική τιμή του προϊόντος, αυτή που βλέπουμε με λίγα λόγια στην πινακίδα, στην ταμπέλα, στα ράφια του σούπερ μάρκετ και ούτω καθεξής. Αν λοιπόν αυτή η τιμή είναι χ2, η τελική τιμή λιανικής πώλησης, τότε αν πολλαπλασιάσουμε αυτή την τιμή με το κλάσμα π δια 1 συν π, όπου π είναι το ποσοστό του φόρου σαν κλάσμα της μονάδος,
Δηλαδή εδώ θα γράφαμε 0,23 διά 1,23, το οποίο το κλάσμα βέβαια μπορούμε να το γράψουμε και σε αυτή τη μορφή. Τότε θα πάρουμε το ποσό του φόρου, το μέρος των χρημάτων μας δηλαδή, που από την πληρωμή μας φεύγει από το ταμείο της επιχείρησης και αποδίδεται στο κράτος σαν φόρος, σαν φόρος προστιθέμενης αξίας. Αν τώρα πάλι θέλουμε να μάθουμε ποια θα ήταν η τιμή αν δεν υπήρχε αυτός ο φόρος, πόσο δηλαδή θα έπρεπε να πληρώσουμε ή γενικά πόσα χρήματα μένουν, αν θέλετε, καλύτερα στην εταιρεία χωρίς να υπολογίζουμε το ΦΠΑ, τον επιπλέον φόρο, τότε θα χρειαστεί να κάνουμε, κυρίες και κύριοι, αυτόν εδώ τον πολλαπλασιασμό, να αφαιρέσουμε δηλαδή το π με λίγα λόγια από τον αριθμητή και το χ2 τώρα πια να το πολλαπλασιάσουμε με το 1 συν 1 διά συν π, ή αν θέλετε να διαιρέσουμε το χ2 με το 1 συν π. Πιο απλά και πιο λιανά κατά κάποιο τρόπο, αν ο φόρος, ο ΦΠΑ είναι 23%, τότε διαιρώντας την τελική τιμή με το 1,23 θα πάρουμε την αρχική τιμή. Αυτή η αρχική τιμή, το χ1, είναι, όπως καταλαβαίνετε, πάντοτε μικρότερη, μιας και ο παρανομαστής εδώ είναι μεγαλύτερος από τη μονάδα. Με λίγα λόγια, υπάρχει ένα ποσό το οποίο μένει στην εταιρεία, στον πολιτή κατά κάποιο τρόπο, οποιοδήποτε και είναι αυτός, και ένα μέρος αυτό πηγαίνει και ένα μέρος του πηγαίνει στην εφορία, στο κράτος γενικά. Ένα βασικό λάθος που πρέπει να αποφύγουμε όλοι, κυρίες και κύριοι, και δυστυχώς το βλέπω πάρα πολλές φορές στις απαντήσεις σας, δεν ξέρω πώς θα καταφέρνουμε έτσι, είναι να λέμε ότι, για παράδειγμα, ότι εφόσον ο ΦΠΑ είναι 23% και η τελική τιμή πώλησης είναι 50 ευρώ, τότε 50 επί 23% είναι ο φόρος. Λάθος, δεν ισχύει αυτό το πράγμα, σε καμία των περιπτώσεων μην το χειρίζεστε έτσι το θέμα. Ο ΦΠΑ δεν είναι ένας απλός φόρος επί της τελικής τιμής πώλησης. Η ίδια η λέξη μας λέει ότι είναι προστιθέμενης αξίας, άρα πάνω στην αξία που έχει το προϊόν προστίθεται κάτι, αυτό το κάτι είναι ένα ποσοστό της αρχικής του αξίας για να πάρουμε την τελική του τιμή. Για να διευκολύνουμε λοιπόν λίγο έτσι την κατανόησή μας, θα δούμε ένα σχετικό παράδειγμα, όπως είναι αυτό εδώ το αρχείο, το παράδειγμα υπολογισμού του ΦΠΑ, στο οποίο δεδομένα, κυρίες και κύριοι, είναι αυτές εδώ οι δύο τιμές, το 50 και το 23. Θέλω να σας υπενθυμίσω μονάχα ότι το κελί εδώ Β2 έχει μορφοποιηθεί, χωρίς αυτό να είναι αναγκαστικό ή αναγκαίο, αν θέλετε, σε νομισματική μονάδα. Μπορούμε απλά να γράψουμε το 50, να εισάγουμε το 50, ή αν θέλουμε να το εμφανίσουμε κατά κάποιο τρόπο, με παρόμοιο τρόπο, έτσι όπως εμφανίζεται ένα ποσό στις αποδείξεις με δύο δεκαδικά ψηφία, αν θέλετε, μιας και αυτά χρησιμοποιούμε στις καθημερινές μας συναλλαγές με τα νομίσματα, και στη συνέχεια το ποσοστό του ΦΠΑ, το οποίο να σας θυμίσω και πάλι, κυρίες και κύριοι, ότι εδώ έχει εισαχθεί σαν κλάσμα της μονάδας, σαν 0,23 και όχι σαν 23. Διαφορετικά στους υπολογισμούς πρέπει να κάνουμε τις γνωστές διαιρέσεις με το 100 και μπορούμε να μορφοποιήσουμε αυτό το κελί Β3 σαν ποσοστό, έτσι ώστε να φαίνεται και αυτό με το σύμβολο του ποσοστού και με δύο δεκαδικά ψηφία. Τα δεκαδικά ψηφία, όπως έχουμε πει και άλλες φορές, μπορείτε, αν θέλετε, είτε να τα αυξήσετε, είτε να τα μειώσετε, είτε από εδώ, είτε ανοίγοντας την μορφοποίηση των κελιών, όπως μπορείτε να κάνετε οπουδήποτε, σε οποιοδήποτε κελί, με οποιοδήποτε άλλα δεδομένα. Αλλά νομίζω ότι με αυτά τα δύο βασικά είμαστε έτσι λίγο πολύ όλοι εξοικειωμένοι. Στη συνέχεια θα υπολογίσουμε τα κελιά Β5 και Β6 που αφορούν το φόρο και την τιμή προ-ΦΠΑ, και εδώ, κυρίες και κύριοι, δεν κάνουμε τίποτα άλλο παρά μια επαλήθευση ότι, αν εκ των υστέρων αθροίσουμε τις ποσότητες που έχουμε υπολογίσει, δηλαδή το φόρο και την αρχική τιμή, την τιμή προ-ΦΠΑ, τότε θα πάρουμε την τελική τιμή, την οποία την ξέρουμε εξ αρχής, είναι απλώς μια επιβεβαίωση. Ο τύπος που δίνουμε εδώ, δηλαδή το Β2 επί Β3 διά 1 συν Β3, το ξαναλέω, είναι η τελική τιμή, η λεγόμενη λιανική τιμή πώλησης, η τιμή του καταναλωτή επί το ποσοστό του φόρου, το ποσοστό του ΦΠΑ διά 1 συν αυτό το ποσοστό, τότε θα μας δώσει τον φόρο, θα μας δώσει δηλαδή εδώ το 9,35. Αυτό σημαίνει ότι από τα 50 ευρώ για μια φορολογική κλίμακα της τάξης του 23% σε επίπεδο ΦΠΑ, σημαίνει ότι τα 9,35 ευρώ είναι φόρος και θα πρέπει η επιχείρηση που λαμβάνει το δικό μας 50 ευρώ να πάρει και να το αποδώσει στο κράτος ως φόρο.
Αυτός εδώ ο τύπος στο λογιστικό φύλλο αντιστοιχεί πολύ απλά σε αυτήν εδώ την παράσταση, δηλαδή στο χ2 επί π συν 1 δια π, όπως έχουμε δει προηγουμένως. Καλείστε λίγο σας παρακαλώ να επαναλάβετε αυτές τις αλγεβρικές γυμνασιακές πράξεις, λύνοντας λίγο τα παραπάνω δύο συστήματα, έτσι ώστε να είστε και περισσότερο άνετοι με αυτούς τους υπολογισμούς. Αυτό εδώ με λίγα λόγια δεν είναι τίποτα παραπάνω, κυρίες και κύριοι, να το καταλάβουμε καλύτερα, για να, αν το γράψουμε έτσι, επί 50 με λίγα λόγια που είναι η τελική τιμή πώλησης, επί 0,23 που είναι το ποσοστό του ΦΠΑ, της φορολογικής κλίμακας, δια 1,23. Το 0,23 δηλαδή το προσθέτουμε στη μονάδα. Αυτό το 50 μπορεί να αντικατασταθεί από οποιαδήποτε άλλη τιμή έχετε υπόψη ή αντιμετωπίζετε στις καθημερινές σας συναλλαγές. Τιμή επί ποσοστό του ΦΠΑ διά 1 συν ποσοστό του ΦΠΑ θα μας δώσει το φόρο. Αυτή εδώ η ποσότητα, βέβαια, όπως τη βλέπετε εδώ, έχει περισσότερα δεκαδικά ψηφία. Λογικό, γιατί είναι μια, έτσι, δεν είναι ανάγκη η ακρίβειά της να είναι στα δεύτερα, στα δύο δεκαδικά ψηφία. Μπορείτε να φτάσετε σε τέτοια μορφή πολύ απλά δηλώνοντας και εδώ ότι είναι νομισματική μονάδα. Οι νομισματικές μονάδες ως συνήθως μορφοποιούνται με δύο δεκαδικά ψηφία σε αυτή τη μορφή, αλλά προφανώς εδώ μπορείτε, αν θέλετε εσείς, να πάρετε 1, 2, 3 ή όσα θέλετε. Δεν θα επιμείνουμε περισσότερο σε αυτό. Αυτό είναι με λίγα λόγια ο υπολογισμός εδώ, ο οποίος βέβαια έχει γίνει με αναφορές έτσι κελιού, μας δίνει το ποσό του φόρου που αντιστοιχεί σε μια συγκεκριμένη λιανική τιμή και ένα συγκεκριμένο ποσό του, ποσοστό του ΦΠΑ. Και βλέπετε βέβαια ότι αν για παράδειγμα το ΦΠΑ, το ποσό του φόρου, μισό λεπτάκι ας βρίσουμε αυτό εδώ, μειωθεί, αν για παράδειγμα πάμε στο 13% του ΦΠΑ και πληρώσουμε 50%, 50 ευρώ για το προϊόν, τότε ο φόρος θα μειωθεί και η τιμή προ ΦΠΑ, η τιμή δηλαδή που θα μείνει στην επιχείρηση, θα αυξηθεί. Μείωση του ΦΠΑ με σταθερή τιμή λιανικής πώλησης σημαίνει ότι λιγότερα χρήματα παίρνει το κράτος, περισσότερα μένουν στην εταιρεία. Είναι αυτή, ξέρετε, η περίφημη κουβέντα που είχαμε το 2013 στην Ελλάδα, κατά πόσο μία μείωση στον λεγόμενο ΦΠΑ της εστίασης θα αφήσει χρήματα στις επιχειρήσεις εστίασης, στα εστιατόρια κτλ. Ή αυτή η μείωση θα πάει στην τελική τιμή, για παράδειγμα, εδώ βλέπετε ότι περίπου 4 ευρώ λιγότερο θα πληρώσει φόρο το επιχείρηση αυτή αν το 23 γίνει 13, οπότε αναμένεται ότι θα μειώσει και την τιμή. Αυτό βέβαια εξαρτάται, ξέρετε. Λοιπόν, το τι θα γίνει στην πράξη, δηλαδή ας μείνουμε λίγο στους υπολογισμούς μας. Γυρνώντας πάλι εδώ στο 23%, όπως συγγνώμη λίγο, ναι, στο 23% κυρίες και κύριοι, να πούμε λίγο το εξής, ότι αυτή η τιμή προ ΦΠΑ για να υπολογιστεί με βάση αυτές τις δύο ποσότητες, δηλαδή τη λιανική τιμή και το ποσοστό ΦΠΑ, με λίγα λόγια πόσα χρήματα θα μείνουν στην επιχείρηση που πολλά αυτό το προϊόν, θα πρέπει να κάνουμε αυτόν τον υπολογισμό που έχουμε δείξει εδώ, δηλαδή να πολλαπλασιάσουμε την τελική τιμή λιανικής πώλησης, το Χ2, με το κλάσμα 1 συν 1 δια π. Με λίγα λόγια να διαιρέσουμε την αρχική, την τελική, συγγνώμη, τιμή πώλησης με το 1,23 ή όσο είναι τέλος πάντων αυτό το ποσοστό του ΦΠΑ. Σε αυτήν εδώ την περίπτωση μπορούμε να γράψουμε αυτόν τον τύπο, δηλαδή Β2 δια 1 συν Β3, ή αν θέλετε, για να το έχουμε έτσι πιο παραστατικά στο μυαλό μας, μπορούμε να γράψουμε 50 δια 1,23. Με λίγα λόγια, για να βρούμε την τιμή προ ΦΠΑ, αυτή την τιμή που έχει το προϊόν χωρίς την προσθήκη της επιπλέον φορολογίας, της πρόσθεσης του φόρου από το κράτος και από τους φορολογικούς του μηχανισμούς, διαιρούμε αυτή την λιανική τιμή πώλησης με το 1, το ποσοστό, συγγνώμη, του φόρου. Και εδώ βέβαια θα πάρετε έναν αριθμό ο οποίος κατά κύριο λόγο έχει αναλύεται σε περισσότερα δεκαδικά ψηφία. Αν θέλετε, πολύ απλά μπορείτε να στρογγυλοποιήσετε αυτόν τον αριθμό στα δύο δεκαδικά του, μορφοποιώντας το στα γρήγορα σε νομισματική μονάδα. Οι δύο αυτοί αριθμοί αθροίζουν στο 50 στην αρχική τιμή, πράγμα που σημαίνει ότι εδώ, αν προσθέσετε αυτή την ποσότητα και αυτήν εδώ την ποσότητα, θα πάρετε το Χ2. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ εύκολο για σας να κάνετε κάτι τέτοιο, να επιβεβαιώσετε δηλαδή αλγεβρικά ότι αυτές οι δύο ποσότητες μας δίνουν στο τέλος το Χ2, και από την άλλη μεριά, κυρίες και κύριοι, μπορείτε να φανταστείτε λίγο τι συμβαίνει. Δεν θα το πούμε βέβαια τώρα, εδώ δεν είναι αντικείμενο του δικού μας μαθήματος.
πόσο πολύπλοκοι σιγά σιγά γίνονται οι υπολογισμοί όταν έχουμε να λύσουμε δύο προβλήματα. Το ένα είναι λογιστικής φύσεως. Ξέρετε, για παράδειγμα, ότι ένα προϊόν φτάνει στον καταναλωτή μέσα από μια αλυσίδα άλλων συναλλαγών. Υπάρχει ο παραγωγός, ο διακινητής, ο χοντρέμπορος, ο λιανέμπορος κτλ. Οι οποίοι με τη σειρά τους παίρνουν, αποδίδουν ή μεταφέρουν ΦΠΑ. Αυτό κάνει αρκετά πιο σύνθετους έτσι, τους υπολογισμούς. Για παράδειγμα, ένας λιανικός πολιτής θα πρέπει να θα πάρει τον ΦΠΑ της λιανικής συναλλαγής, αλλά θα πρέπει να ξεκαθαρίσει το τι θα γίνει και με το ΦΠΑ που έχει πληρώσει στην χοντρική του από τον δικό του προμηθευτή. Υπάρχει δηλαδή μια αλυσίδα ΦΠΑ. Τέτοια αντικείμενα βέβαια και τέτοια θέματα θα βρείτε πολλά σε ένα μάθημα λογιστικής. Εκεί πιστεύω ότι θα εξασκηθείτε όλοι σας, όχι πιστεύω, είμαι 100% σίγουρος, πολύ αναλυτικότερα σε τέτοιους υπολογισμούς. Μέχρι να φτάσετε όμως εκεί, εξοικειωθείτε με αυτά εδώ τα απλά. Το δύσκολο μέρος για το δικό μας έτσι, εισαγωγικό μάθημα, δύσκολο σε εισαγωγικά, είναι το εξής. Εδώ έχουμε μία περίπτωση όπου τα 50 ευρώ με 23% μας δίνουν αυτό το φόρο. Το θέμα είναι τώρα το λίγο το εξής, κυρίες και κύριοι. Αν σας πω λίγο το εξής, ας υποθέσουμε ότι αυτό εδώ μικραίνει. Για παράδειγμα, πηγαίνει στο 13%. Ας το βάλουμε έτσι. Βλέπετε τώρα ότι ο φόρος πριν ήταν 9,35, τώρα είναι 5,75. Με λίγα λόγια έχουμε περίπου 3,5 ευρώ, κοντά στα 3,5, στα οποία η επιχείρηση αποδίδει λιγότερα στο κράτος. Αυτό σημαίνει ότι θα μπορούσε να κρατήσει το κέρδος της εδώ, δηλαδή το κέρδος, το τζίρο της, το ποσό που μένει στην εταιρεία, το 40,65, εάν εδώ, έχοντας μειώσει το ΦΠΑ, τώρα πια το πουλάει κατά 3,5 ευρώ λιγότερο. Με λίγα λόγια είναι αυτό που λέμε ότι η μείωση του ΦΠΑ μετακυλείται στον καταναλωτή. Επομένως, ας πούμε ότι η επιχείρηση τώρα πια πουλάει αυτό το προϊόν σε μικρότερη τιμή, στο 46,5. Όπως βλέπετε, αυτές οι τιμές είναι κάπως κοντινές. Θέλω να σας ρωτήσω λίγο το εξής, να υπολογίσετε, να βρείτε με λίγα λόγια ένα τύπο και να τον επιβεβαιώσετε σε ένα λογιστικό φύλλο, πώς είναι αυτή η ποσοστιαία μείωση στην τιμή του προϊόντος. Για παράδειγμα εδώ, η επιχείρηση από το 50 πήγε στο 46,5. Πόσο ποσοστό επί της λιανικής τιμής έχουμε μείωση? Με λίγα λόγια, όταν ακούμε ότι ο ΦΠΑ θα μειωθεί κατά 10% και από το 23 θα πάει στο 13, πόσο της 100 θα μειωθεί η τελική τιμή του προϊόντος? Δώστε μου τον τύπο, φέρτε την εργασία σας σε ένα λογιστικό φύλλο στην τάξη να τη δούμε και το bonus είναι εδώ πέρα για σας. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας, κυρίες και κύριοι. Να έχετε καλούς υπολογισμούς με το ΦΠΑ.